Πρώτα θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά που έπαιξα. Πάντα το λέω αυτό, γιατί πραγματικά όταν βλέπω ένα καλό παιχνίδι μέσα σε αθλητικά πλαίσια από όλους τους ποδοσφαιριστές που αγωνίστηκαν, δίνω σε όλα τα παιδιά συγχαρητήρια. Να δώσω διπλά συγχαρητήρια στην ομάδα του Αστέρα, γιατί πραγματικά νομίζω ότι γίνεται μια πάρα πολύ καλή δουλειά και περισσεύει το ταλέντο που έχουν τα παιδιά και νομίζω τα επόμενα χρόνια θα υπάρχουν αξιόλογοι ποδοσφαιριστές. Σίγουρα είναι κάποια παιχνίδια, όλα μάλλον τα παιχνίδια, που ο κάθε αντίπαλος όταν έρθει να παίζει και με την Επισκοπή και με το Ρεθυμιακό και με τον Πλατανέ και με το, θα έλεγα, και με 2-3 ομάδες ακόμα που έχουν πρωταγωνιστικούς στόχους, δίνουν το 100%, θέλουν να διακριθούν, δεν θέλουν να χάσουν εύκολα. Νομίζω τους βολεύει και το μικρό γήπεδο που νομίζω εμάς σαν ομάδα στην ανάπτυξη ειδικά δεν μας πολύ βολεύει. Σίγουρα ήταν ένα παιχνίδι που έπρεπε να το καθαρίσουμε πιο γρήγορα. Όταν δεν μπαίνει το δεύτερο γκολ γρήγορα, σας είπα ότι το γήπεδο είναι μικρό, μια στατική φάση, ένα κόρνερ, μια λάθος ενέργεια, όλα είναι μες στο ποδόσφαιρο. Μπορεί κάποια στιγμή να το πληρώσει, όπως το πληρώσαμε και την περασμένη εβδομάδα, νομίζω, σε ένα από τα καλύτερα μας παιχνίδια που κάναμε με τον Άρη Ρεθύμνου, που έπρεπε το σκορ να είναι πάρα πολύ μεγάλο, και σε μια αδράνεια της άμυνας, της ομάδας θα έλεγα. Δεχτήκαμε ένα γκολ σε ένα μικρό γήπεδο, γιατί καλύβονται γρήγορα οι αποστάσεις, είναι πολύ κοντά οι παίχτες και νομίζω ότι είναι πρόβλημα για μας τουλάχιστον. Παρ' όλα αυτά, έχουμε μπει στο δεύτερο γύρο. Νομίζω ότι κάθε παιχνίδι είναι πλέον παιχνίδι κατάταξης, είναι πλέον παιχνίδι βαθμών. Δεν κοιτάζουμε πλέον την απόδοση, να δούμε ότι πρέπει να είμαστε καλοί. Κοιτάζουμε την ουσία, κοιτάζουμε τους βαθμούς. Και νομίζω ότι από εδώ και πέρα αυτό θα κάνουμε και στα υπόλοιπα παιχνίδια. Εντάξει, ήταν ένα παιχνίδι το οποίο εξελίχθηκε όπως το περιμέναμε. Η Επισκοπή, μια ομάδα η οποία θα μας πίεζε αρκετά. Εμείς έπρεπε να ανταπεξέλθουμε σε ένα παιχνίδι το οποίο και σε ρυθμό θα ήταν υψηλό, αλλά και σε προσωπικές μονομαχίες μεταξύ των δύο ομάδων θα έπρεπε να δείξουμε ότι βρισκόμαστε σε μια κατάσταση η οποία θα μπορούσαμε να ανταπεξέλθουμε. Στο πρώτο ημίχρονο είχαμε ένα καλό ρυθμό σαν ομάδα, καταφέραμε να αντιμετωπίσουμε την Επισκοπή σε καταστάσεις μέσα στο γήπεδο στο 1-1, δημιουργήσαμε και κάποιες ευκαιρίες για γκολ και προϋποθέσεις για γκολ, δεν καταφέραμε να πετύχουμε γκολ και σε μια φάση η Επισκοπή κατάφερε να προηγηθεί. Τώρα, στο δεύτερο μήχρονο, το δεύτερο μήχρονο ήταν ένα άλλο παιχνίδι για μας, παρουσιαστήκαμε λίγο πιο κατώτερη των περιστάσεων από αυτό που περιμέναμε, η Επισκοπή είχε τις ευκαιρίες. Δημιούργησε κάποιες ευκαιρίες πριν πετύχει τον γκολ, πέτυχε και ένα δεύτερο γκολ, έχασε ένα πέναλτι και έτσι το παιχνίδι έφτασε στο 2-0, χωρίς να μπορέσουμε εμείς να το απεξέλθουμε στο τελευταίο κομμάτι του παιχνιδιού, να μπορέσουμε να πετύχουμε ένα γκολ και να μειώσουμε το σκορ.